Αν κάτσεις ήσυχα ένα καλοκαιρινό βράδυ κοντά στο νερό, το πιθανότερο είναι να ακούσεις εκείνο το χαρακτηριστικό κρόξιμο που γεμίζει τη νύχτα. Κάποιοι το βρίσκουν ενοχλητικό, άλλοι νοσταλγικό, μα για πολλούς είναι σημάδι πως κάπου εδώ τριγύρω υπάρχει ζωή. Ο βάτραχος. Ο ήρωας των παραμυθιών που μεταμορφώνεται σε πρίγκιπα με ένα φιλί, ο Κέρμιτ, της παιδικής μας τηλεόρασης, ο μικρός μαέστρος της λίμνης. Κι όμως, πίσω από τα παραμύθια, ο βάτραχος είναι ένας αληθινός πρωταγωνιστής της φύσης. Ένα αμφίβιο που ζει μια ζωή στα σύνορα ξηράς και νερού, κοντά σε λίμνες, ριάκια ή ακόμα και μέσα σε στάσιμα νερά. Οι περισσότεροι από εμάς μπορεί να τον έχουμε ακούσει, μα λίγοι τον έχουν δει από κοντά. Στην Ελλάδα, το πιο συνηθισμένο είδος είναι ο βαλκανικός βάτραχος, θα τον βρει σχεδόν παντού, εκτός από την Αλόνησο. Είναι ανθεκτικός, επιβιώνει από τη θάλασσα μέχρι τα βουνά, προσαρμόζεται σε κάθε περιβάλλον, αλλάζει χρώματα, άλλοτε γίνεται καφέ, άλλοτε πράσινος, με ή χωρίς κοιλίδες, και όταν έρθει το κρύο πέφτει σε λίθαργο, περιμένοντας να ζεστάνει ο καιρός. Στην Κρήτη ζει ένας άλλος ήρωας, ο κρητικός βάτραχος, μοναδικός στον κόσμο. Δεν θα τον βρεις πουθενά άλλου. Από τις χαμηλές πεδιάδες μέχρι τα φαράγγια και τις ημιορεινές περιοχές, έχει μάθει να επιβιώνει σε δύσκολες συνθήκες, πάντα κοντά στο νερό. Στη Θράκη και την Ανατολική Μακεδονία, πάλι, συναντάς τον λιμνοβάτραχο, το είδος που μπορεί να διανύσει μεγάλες αποστάσεις και να προσαρμόζεται στις πιο αντίξωες συνθήκες. Όλα αυτά τα είδη έχουν κοινές συνήθειες. Τους αρέσει να λιάζονται στη ζέστη, να βουτάνε στο νερό μόλις νιώσουν απειλή, να μετακινούνται νύχτα με υγρασία. Η αναπαραγωγή τους ξεκινά με την άνοιξη. Όταν ο αρσενικός κάνει το δικό του ερωτικό κάλεσμα όσο πιο δυνατό, τόσο το καλύτερο. Μια μελωδία που γεμίζει τον αέρα. Οι βάτραχοι ενηλικιώνονται στα 2-3 χρόνια και μπορούν να ζήσουν έως τα 12. Κι όμως, όσο ανθεκτικοί κι αν είναι, οι βάτραχοι απειλούνται. Οι λίμνες και οι βάλτοι τους εξαφανίζονται για χάρη της ανάπτυξης. Η ρύπανση και η κλιματική αλλαγή γίνονται εχθροί τους. Σε κάποιες περιοχές, όπως τη λίμνη Αγιά στα Χανιά, ένας ξένος εισβολέας, ο αμερικανικός βουβαλοβάτραχος, τους απειλεί με εξαφάνιση. Κι όμως, ο κόσμος των βατράχων είναι απίστευτος. Πάνω από 6.000 είδη παγκοσμίως, με όλα τα χρώματα, όχι μόνο πράσινα. Όταν τρώνε, κλείνουν τα μάτια για να καταπιούν, το δέρμα τους πίνει το νερό της φύσης, δεν πίνουν όπως τα υπόλοιπα ζώα. Και ναι, υπάρχει βάτραχος που το άλμα του φτάνει 20 φορές το μήκος του σώματός του. Υπάρχει κι ένας άλλος, μικρός όσο ένας συνδετήρας, που είναι το πιο δηλητηριώδες ζώο στον πλανήτη. Την επόμενη φορά που θα ακούσεις το κρόξιμο κάποιου βατράχου, ακόμα κι αν δεν βλέπεις λίμνη τριγύρω, σκέψου ότι αυτή η μικρή φωνή ταξιδεύει, φτάνει μέχρι και 1.500 μέτρα μακριά. Είναι η φωνή της φύσης, που επιμένει να θυμίζει σε όλους μας πως ο πρίγκιπας της λίμνης είναι πάντα εδώ, αρκεί να τον προσέξεις.